Εδώ το τζάμπολ, βλέπουμε τον Τρισόκανα, τον Μάρκου να πασάρει στον Μπίγκραμ και να βάζει το παραμύθι μπροστά. Βλέπουμε πολύ ωραία ασίστα από τον Παναγιώτη τον Μάρκου. Ωραία για τρεις ευστοχή. Γράφει το 12-14. Εδώ ξανά ο Τζάβις Ρέις αμέσως στον ευθυνιασμό σταματάει και ευστοχή σε τρίποντο. Ρόμπινσον για τρεις εύστοχος. Ο Γκρίφιν, ο οποίος μειώνει σε 21-13. Εδώ για τρεις ο Μπάλογκαν, εύστοχος και αυτός, στη λήξη του χρόνου, 29-13. Εδώ ο Μπάλογκαν με το τρίποντο στο buzzer beater, τρίποντο του Αμερικανού. Και ξανά. Εδώ βλέπουμε την πολύ όμορφη προσπάθεια του Γκάρετ, ο οποίος έσπασε την μέση του, σκόραρε ένα πολύ δύσκολο καλάθι. Ο νεοφύτου θα πασάρει στη γωνία ο Γκάρνετ για τρεις ευστοχή. Εδώ ο Γκάρνετ και ο Γκάρετ ξανά σε ακόμα μία δύσκολη προσπάθεια. Καλάθι και φάουλ που θα πετύχει. Εδώ ο Γκάρετ με το φάουλ του Πίγκραμ. Καλάθι και φάουλ. Ο Τρισόκας βλέπει πολύ ωραία τον Μάρκου στην καλύτερη φάση της αναμέτρησης και ο Μάρκου θα καρφώσει την μπάλα. Το ανάποδο lay-up του Πίγκραμ. Ο Γκάρετ στο Χάμιλτον, νεοφύτου για τρεις ευστοχή ο Γκρίφιν. Εδώ ο Γκάρνετ θα βγάλει στον νεοφύτου σουτάρι για δύο. Εδώ ο Γιώργος ο νεοφύτου. Ο Ντάνιελ στον ευθυνιασμό τον σταματάει, έρχεται όμως follow. Ο νεοφύτου φτάνει μέχρι το γαλάθι. Τρισόκας έξω στον Ντάνιελ που σουτάρει για τρεις, αστοχή. Το rebound από Τρισόκα, ανάποδο lay up. Εδώ ξανά ο Ντάνιελ για τρεις. Τρισόκας επιθετικό rebound, ανάποδο lay up και πανηγυρισμός. Μπάλογκαν σουτάρει και ευστοχή για τρεις. Μεγάλο σουτ, ακόμα ένα από τον Μάικ Μπάλογκαν. Ωραίοι στον ευθυνιασμό, καλάθι και φάουλ. Το καλάθι που στην ουσία έκρινε την αναμέτρηση. Η no look πάσα του Ντάνιελ. Καλάθι και φάουλ από τον Τζάρβις Ρέι. Και ο πανηγυρισμός από τον πάγκο. Εδώ ξανά ο Ντάνιελ. Δύσκολη προσπάθεια με το ταμπλό. Τέλος. Αυτά ήταν λοιπόν τα στιγμιότυπα. Τα καλύτερα στιγμιότυπα που επιλέξαμε από αυτή την αναμέτρηση. Βλέπετε και τα στατιστικά.